στη σειρά της μελέτης μας που κάνουμε για τα σαμάρια που εκδηλώνονται πάνω στον πτωτικό άνθρωπο και είπαμε ότι όλα τα σαμάρια φέρνουν όνομα από ζώα. Αυτό δεν γίνεται τυχαία. Γίνεται γιατί μέσα από τα ζώα, όταν ο άνθρωπος δεν είναι ανεπτυγμένος στην πνευματική του υπόσταση και δεν έχει ελευθερωθεί από τα κατώτερα της ανθρώπινης υποστάσεώς του, ύπαρξής του, ομοιώνεται εύκολα, μπορούμε να τον καταλάβουμε πάρα πολύ εύκολα με χαρακτηριστικά ζώων. Ένας κουτοπώνηρος άνθρωπος, εύκολα θα τον χαρακτηρίσουμε, αυτός είναι αλεπού. Ένεκα της φύσεως του ζώου. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει άλλα χαρακτηριστικά, είναι ύπουλος, μπορούμε να τον πούμε αυτός είναι φίδι όταν τον πλησιάζεις. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι φλίαρος, θα πούμε ένα άλλο χαρακτηριστικό ενός ζώου, ένα σκυλάκι που συνεχώς γαβγίζει, αλλά είτε είναι ακίνδυνο είτε επικίνδυνο. Παρά τα αυτά, όλη αυτή η μελέτη μας για τα σαμάρια είναι ο άνθρωπος όταν δεν έχει μάθει, όταν δεν έχει λυτρωθεί, όταν δεν έχει πετύχει εσωτερική κάθαρση και ζει τις ανθρώπινες αυτές δυνάμεις του, οριοθετημένες στις κατώτερες υποστάσεις στον αφώτιστο άνθρωπο. Μιλήσαμε για το σαμάρι του τρομοκράτη και την εσωτερική του φωνή και αυτά που μέσα του ενεργούν. Μιλήσαμε για τον λαγό και αυτά που μέσα του και έξω του ενεργούν και την εσωτερική φωνή του που μέσα του κυριαρχεί. Βεβαίως όλοι έχουμε, οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουμε εργαστεί πάνω σε αυτά, και τα 4 ή γνωρίσματα από τα 4 σαμάρια. Το τρίτο σαμάρι που εδώ μελετάμε είναι το σαμάρι του Κοχλία, ο Σαλίγκαρος, που έχει μία δυνητική, μία κυκλική, μία κατάσταση εσωτερικής, ένα εσωτερικό περιτύλιγμα στο νου, στην καρδιά, στο συναίσθημα, στα μέσα του, στα έξω του, και κυρίαρχο στην εντολή που τον διέπει είναι η φυγή. Ναι, είναι η φυγή. Πολλοί άνθρωποι δεν μπορούν να είναι παρόν. Πολλοί άνθρωποι αδυνατούν να είναι εδώ. Πολλοί άνθρωποι πρέπει να κάνουν μεγάλη προσπάθεια για να είναι στο παρόν της ζωής τους. Άλλωστε και πολλές διδασκαλίες σε όλους τους αιώνες διδάσκουν τον άνθρωπο να μάθει, όσοι ενδιαφέρονται και νιώθουν αυτή την ανάγκη, να μάθει να είναι παρόν, να ζει το παρόν, να ζει τη στιγμή του. Και όχι μόνο οι ανθρώπινες διδασκαλίες από όπου και αν προέρχονται, αλλά και ο ίδιος ο Θεός έχει θέσει μέσα μας δυνάμεις οι οποίες να μας βοηθούν, να μας λυτρώνουν, να μας δίνουν τη δυνατότητα να είμαστε στο παρόν της ζωής μας πιο έντονα, πιο δυναμικά. Η φθορά που ο άνθρωπος θέλει δεν θέλει φτύρεται μεγαλώνοντας, χάνοντας την νεότητά του, έχοντας πράγματα τα οποία θα χάσει την υγεία του, πιθανόν άτομα και ανθρώπους και καταστάσεις που αγαπάει. Όλα αυτά από την θεϊκή κατάσταση είναι για να μπορεί ο άνθρωπος να ζήσει έντονα, βαθιά, να είναι κοινωνός της στιγμής της ζωής του, η κάθε στιγμή της ζωής του να εμπεριέχει μέσα της όλη τη χαρά της αιωνιότητας, να είναι συνάντηση, να μην είναι κάτι απαλό, επιδερμικό και εξώφερνο, εξωτερικό. Το τρίτο σαμάρι που ο άνθρωπος φοράει είναι το σαμάρι του Κοχλία. Τα 12 προσωπία που μέσα στο σαμάρι αυτό υπάρχουν έχουν ένα χαρακτηριστικό. Ένα, λείπω, απουσιάζω, δεν είμαι εδώ. Τα 12 προσωπία είναι είμαι απόν εγώ.
Δεν είμαι εδώ εγώ. Απουσιάζω εγώ. Λείπω εγώ. Είμαι αλλού εγώ. Γίνομαι αφανής εγώ. Δυσπρόσιτο εγώ. Απλησίαστο εγώ. Απρόσιτο εγώ. Απέχον εγώ. Αζύγωτο εγώ. Εγώ της απόστασης. Αυτά που είπα, μελετώντας τα τώρα μέσα το πώς ο άνθρωπος αυτός βιώνει, πώς σκέπτεται, πώς αισθάνεται εσωτερικά και εξωτερικά, βιώνει και ζει μία ύπουλη αρρώστια. Του δεν είμαι εδώ. Το απλησίαστο, το απρόσιτο, το απόν. Λείπω. Δεν είμαι εδώ, υπάρχω εδώ, αλλά εσύ δεν θα με συναντήσεις ποτέ. Συναντηθήκαμε εμείς, ζήσαμε μια ολόκληρη ζωή εμείς, αλλά δεν συναντηθήκαμε, αλλά δεν γνωριστήκαμε. Ξέρουμε ο ένας τον άλλον λίγο, επιφανειακά. Κάναμε και κάποια πράγματα μαζί, αλλά αυτό είναι. Δεν συνάντησε ο ένας τον άλλον. Παρατήρησε πως όσα θα πούμε από εδώ και πέρα, στο εξής για αυτό το Σαμάρι, βρίσκονται στο δεν είμαι εδώ και λείπω, δεν είμαι εδώ και απουσιάζω, δεν είμαι εδώ, είμαι απόν εγώ, δεν είμαι εδώ και είμαι αφανής εγώ. Βλέπεις, παρατήρησε ότι παίζει ένα διπλό παιχνίδι, όπως και στα προηγούμενα Σαμάρια με τους δικούς του τυράννους. Βλέπαμε ένα διπλό παιχνίδι, αυτό που συμβαίνει μέσα στο κάθε Σαμάρι, στον κάθε άνθρωπο που βιώνει αυτές τις καταστάσεις, και έξω το εξωτερικό μέρος που είναι το ίδιο με το εσωτερικό, αλλάζουν όμως οι διαδικασίες και οι καταστάσεις. Δεν είμαι εδώ και λείπω εγώ. Είναι ένα παιχνίδι πολύ πολύ δυνατό. Ο άνθρωπος που φορά το Σαμάρι του Σαλίγκαρου στο εξωτερικό του παιχνίδι, σε όλες τις επαφές του, φοράει το δεν είμαι εδώ. Κυριαρχείται από το τυραννό απέχω, λείπω, απουσιάζω. Έτσι υπάρχει όμως σε όλους τους χώρους και μέσα του. Δεν είμαι, λείπω, απουσιάζω, φεύγω. Δηλαδή βιώνει και απόν και φεύγω. Δεν είμαι εδώ και φεύγω. Βιώνει μια συνεχόμενη κίνηση. Απουσιάζω, ενώ είμαι εδώ, αλλά απουσιάζω. Φεύγω και ας μένω εδώ. Δεν υπάρχω τη στιγμή που είμαι εδώ. Είναι ένα διπλό, δεν είμαι εδώ και πάντα φεύγω. Με βάση το πιο πάνω άνθρωπος ζει έναν εσωτερικό τύραννο που βιώνεται σε όλες τις διαστάσεις, διανοητικές, συναισθηματικές, ονειρικές, εργασιακές, τα πάντα, απόσταση και φεύγω. Απόσταση από την πραγματικότητά μου, απόσταση από το αληθινό μου είναι και φεύγω από τις καταστάσεις εξωτερικές ή εσωτερικές, φανερές, κρυφές, και φεύγω. Υπάρχει όλος ο άνθρωπος με κέντρο του εαυτού του, το κέντρο του εαυτού του είναι απουσία, απουσιάζει, εσωτερικά και εξωτερικά φεύγει. Το Σαμάρι του Κοχλία, όπως το φυσικό ζωάκι που έχει το σπιτάκι του επάνω, το καβούκι του, και είναι από παντού προστατευμένο, κατά τον ίδιο τρόπο ο άνθρωπος που βιώνει τα ενεργειακά του πεδία, διανοητικά, συναισθηματικά, εσωτερικά, επιθυμητικά, βιώνει αυτή την αποτράβηξη, το αισθάνεται σαν προστασία. Μοιάζει με έναν άνθρωπο που κρύβεται μέσα σε μία σπηλιά. Έξω γίνεται πόλεμος, δεν πειράζει, αυτός είναι μέσα στη σπηλιά του. Μπορούν να μπουν κάποιοι εκεί μέσα στη σπηλιά του, αλλά αυτός έχει ένα μαγικό τρόπο και γίνεται αθέατος, γίνεται απρόσιτος, γίνεται άπιαστος. Έτσι τουλάχιστον το βιώνει. Κατά τον ίδιο τρόπο ο άνθρωπος που έχει την δίνει το μαγνητικό πεδίο του Κοχλία ζει όλη του την ύπαρξη, όλη τη δυναμική της ψυχής του κρυμμένη και οριοθετημένη στην απουσία.
Άλλωστε αυτός είναι ο σκοπός και η προσπάθεια της εδώ μελέτης μας, είναι να ξεκολλήσουμε από τα χαμηλά του εγώ μας, να τρέξουμε σε αυτά που ονομάσαμε υψηλά, στα ωραία της ανθρώπινης τελειότητας, στο ύψος του ανθρώπου του, που φέρνει μέσα του μεγαλοσύνη ψυχής και δεν έχει κανένα λόγο να είναι απρόσιτος και δεν έχει καμία ανάγκη να είναι κρυφός, δεν έχει καμία ανάγκη να είναι διπλός, δίψυχος, ανασφαλής. Δεν χρειάζονται όλα αυτά. Ο άνθρωπος που καταφέρει και θα κατανοήσει το φως το εσωτερικό του, δεν έχει ανάγκη ούτε να απουσιάζει, ούτε να λείπει, ακόμα και όταν τον απειλούν, ακόμα και όταν κινδυνεύει. Δεν έχει ανάγκη. Μια ανάγκη έχει να ζήσει. Δεν επιτρέπει στον εαυτό του να βιώσει την αμαρτία, γιατί το να απουσιάζεις από τη ζωή σου, εσύ από τη ζωή σου, είναι μέγεθος αμαρτία. Η αστοχία είναι να μην ζεις. Κάθε τι που σε κρατάει μακριά από τη ζωή, κάθε τι που σε κρατάει από την χαρά, από τον χορό της ζωής, της δικής σου ζωής, της προσωπικής σου ζωής και των γύρω σου, αυτό είναι αμαρτία, αυτό είναι αστοχία, αυτό είναι έγκλημα. Με το να μένεις αμέτωχος και αποστασιοποιημένος, όλοι έχουμε κομμάτια τέτοια, θα το δούμε και πιο κάτω, δεν σημαίνει όμως ότι είσαι τιμητής της ζωής. Ο σκοπός της ζωής μας και της μελέτης μας και των λόγων μας είναι να γίνουμε μέτοχοι, εκφραστές, υπηρέτες ζωής ανώτερης. Γιατί αν είναι να μείνουμε στα κατώτερα, δεν χρειάζεται καμία μελέτη. Ας δούμε τώρα τα γεγονότα της ζωής του ανθρώπου που φορά το τρίτο σαμάρι και βιώνει τον τύραννο. Είμαι απόν εγώ και φεύγω, απουσιάζω εγώ και φεύγω, χάνομαι εγώ και φεύγω. Ας δούμε λίγο από τις σκέψεις του, το πώς νιώθει, πώς σκέπτεται, πώς αντιδρά. Η βαθιά του σκέψη λέει, όρισε εσύ το πρόβλημα της ζωής και ανέθεσε σε μένα να το λύσω. Λέει μια πιο βαθιά του σκέψη, βάλε εσύ το όραμα, βάλε εσύ το παιχνίδι, θες εσύ τους κανόνες, ανέθεσε τα όμως σε εμένα να στα πραγματοποιήσω, να τα ολοκληρώσω όλα, μέσα στους κανόνες που εσύ θέλεις. Λέει πάλι μια βαθιά σκέψη, θέσπισε εσύ νόμους, θέσπισε εσύ αρχές και βάλε σε μένα να τα τηρήσω και να βρω κατάλληλους τρόπους ώστε όλοι να τηρήσουν αυτά που εσύ επέλεξες. Λέει η βαθιά σκέψη του απόν εγώ, βάλε εσύ άνθρωπε το σχέδιο και όλα εκείνα που θέλεις να γίνουν μέσα στα σχέδια τα δικά σου και ανέθεσε σε μένα να τα ακολουθήσω, να τα πραγματοποιήσω. Λέει βαθιά σκέψη του ανθρώπου που φορά το σαμάρι του κοχλία, αποφάσισε εσύ τις διδασκαλίες που πρέπει να γίνουν και ανέθεσε σε μένα να τις διδάξω. Και έτσι συνεχίζει η μέσα του φωνή να λέει, κάνε ό,τι θες εσύ και εγώ θα κάνω αυτά που εσύ όρισες, που εσύ θέλησες. Όρισε εσύ τον κρατικό μηχανισμό, αποφάσισε εσύ τι βιβλίο πρέπει να γράψουμε, διάλεξε εσύ τι πίνακες πρέπει να ζωγραφίσουμε, όρισε εσύ τους ρόλους, εσύ και εμένα τα λέω, θες εσύ την πλοκή του έργου, οριοθέτησε εσύ την έρευνα που πρέπει να κάνουμε, θες εσύ κανόνες ζωής, ανέθεσε σε μένα να τα πραγματοποιήσω, όλα αυτά θα τα πραγματοποιήσω, όλα θα τα φέρω σε πέρας, όλα θα γίνουν και με μία μόνο πληρωμή που απαιτεί ο εσωτερικός μου τύραννος όταν εγώ βρίσκομαι σε κατάσταση απουσίας από την δική μου ζωή, απουσίας από την αλήθειά μου, από το εσωτερικό μου φως και ζω στα χέρια ή στην σκιά του αφώτιστου νου, του αφώτιστου ανθρώπου, του αμέτωχου στη ζωή. Ο εσωτερικός αυτός τύραννος που λέει η πληρωμή μου είναι μία, να απουσιάζω, να λείπω, να αποχωρώ, να φεύγω, να είμαι πάντα από μένα. Άμα απουσιάζω από μένα, ό,τι και να κάνεις εσύ με μένα, εγώ σε έχω κάψει. Είναι τελειωμένα τα πράγματα. Αυτή εδώ η πληρωμή που απαιτεί ο τύραννος είναι πολύ σοβαρή, γιατί το εσωτερικό είναι του ανθρώπου αυτού που βιώνει μέσα σε αυτούς τους τυράννους, το απλησίαστο, αισθάνεται προστατευμένος, αισθάνεται ότι είναι ότι δεν κινδυνεύει
αισθάνεται ότι είναι στην δική του ασφάλεια, γιατί προτιμάει να μην ζει παρά να κινδυνεύσει και να εξωτερικεύσει ακόμα και τα καλά εκείνα στοιχεία που ενδέχεται όμως να δοκιμαστούν από άλλους ανθρώπους. Στην πραγματικότητα είναι απλησίαστος από εκείνον που αισθάνεται τον άνθρωπο πραγματικά ως άνθρωπο. Η πληρωμή τον ενδιαφέρει πάρα πολύ, το εσώτατο είναι του ανθρώπου αυτού και έτσι βιώνει το εγώ του και το εγώ του βιώνει απλησίαστο, αισθάνεται απρόσβατος, αισθάνεται απροσέγγιστος, θα αισθάνεται απρόσιτος, θα βιώνει αζύγωτος, θα αισθάνεται απροσπέλατος, θα βιώνει απέχω εγώ, θα αισθάνεται μακρινός από όλους και από όλα γύρω του, ακόμα και από τα βαθύτερα τα δικά του που βρίσκονται μέσα. Ο άνθρωπος αυτός συνεχώς αγνοεί τις προσωπικές βαθιές του αλήθειες. Λίγο πιο κάτω θα μιλήσουμε για ένα κομμάτι πολύ σοβαρό, τον μεγάλο του κίνδυνο. Το ότι μπορεί να είναι παντού και ενώ είναι όπου και αν βρίσκεται, δεν έχει ζήσει στην πραγματικότητα εκείνη τη στιγμή, στοιχειοδός εκείνη τη στιγμή, την πραγματικότητα της στιγμής. Το απλησίαστο μέσα του, το απρόσιτο, η εσωτερική του φυγή τον κάνει να ζει το παρόν του μετά από πολλά χρόνια σε αναπάντεχες στιγμές, σε στιγμές που σκέπτεται το παρελθόν του, που φαντάζεται το μέλλον του, σε στιγμές άλλες, όχι εκείνη τη στιγμή. Θα ζήσει την κοπέλα του μετά από πολλά χρόνια, δεν ξέρουμε πότε, αλλά κάποια στιγμή θα τη ζήσει. Κάποια στιγμή θα έρθει στο παρόν αυτής της στιγμής, όχι όμως τώρα αυτή τη στιγμή. Θα έρθει μετά από 5, από 10, από 20 χρόνια, κανείς δεν ξέρει, αναλόγως στο μέγεθος της εσωτερικής του φυγής και αποστασιοποίησεως του από τον εαυτό του, από το αληθινό φως της ψυχής του. Έτσι μέσα σε όλα του ο άνθρωπος αυτός και μέσα του και έξω του υπάρχει δυσπρόσιτος, είναι έτοιμος επίσημα όμως να φύγει. Φεύγοντας είναι αλλού, δεν είναι εδώ, απουσιάζει. Βεβαίως είναι στα προβλήματα που όρισε σε εσύ, εγώ, οποιοδήποτε και αυτός τα ανέλαβε. Για τον εσωτερικό τύρανο όμως είναι το χρυσό λαχείο, είναι η ευκαιρία να χάνεται ψάχνοντας τη λύση και τα αποτελέσματα και τις εργασίες των άλλων. Μεταφέρεται μέσα στις σκέψεις του, στο βαθύ του πυρήνα και εκεί βιώνει τα πάντα με απόσταση, από απόσταση. Το δύσκολο του ανθρώπου αυτού είναι να είναι στο παρόν. Το δύσκολο του είναι να είναι ευπρόσιτος. Αυτό δεν το μπορεί. Είναι δύσκολο να επικοινωνεί με τα γύρω του και τα μέσα του. Για να επικοινωνήσει με αυτή τη στιγμή του είναι πολύ δύσκολο. Αυτό βαθιά θα το κάνει και θα επικοινωνήσει με αυτή τη στιγμή βαθιά, αλλά από μία άλλη στιγμή, από μια μακρινή στιγμή στο μέλλον, στο παρελθόν, κάποια άλλη στιγμή θα επισκεφτεί τη στιγμή αυτή που ζει, όχι όμως τώρα. Δύσκολο του είναι να βιώνει στο παρόν, στο εδώ και τώρα. Αυτό θα το κάνει όπως είπαμε πριν ή μετά, όχι πάντως αυτή τη στιγμή. Μπορώ να έρθω σε όλες τις άλλες μου στιγμές και να επανέλθω με όλες τις άλλες μου στιγμές, να επανέλθω αυτή τη στιγμή. Βιώνω το κίνδυνο, το άγχος του να βρεθώ στο τώρα. Το παρόν μου, για εμένα, λέει μέσα του, το είναι του, είναι απειλή. Αισθάνεται το παρόν του ως απειλή. Το οποίο όμως δεν φαίνεται. Γιατί δεν φαίνεται? Αφού αποσιάζει, που να τον δεις. Μέσα του λέει κάνε με ό,τι θέλεις. Αυτή τη στιγμή εγώ στο επιτρέπω. Αυτά όλα όμως που θα κάνεις, που θα μου πεις αυτή τη στιγμή στο παρόν, εγώ θα τα βιώσω μια άλλη στιγμή από πολύ μακριά. Και αυτό το μακριά είναι η ασφαλειά μου. Έτσι σκέφτεται. Εσωτερικά
Έτσι σκέπτεται. Είτε το αντιλαμβάνεται είτε όχι. Τελείως ξεκάθαρα μας λέει και σκέπτεται ότι ό,τι κι αν κάνεις και όσα κι αν εργαστείς, όση σοφία και φιλοσοφία κι αν μου μεταφέρεις, θα διαπιστώσεις κατάπληκτος πως τα πάντα για εμένα είναι ένα εργαλείο ή πολλά εργαλεία, ώστε να βιώνω απόν, να φεύγω με όλα και να είμαι απρόσιτος, δυσπρόσιτος από όλα. Αισθάνομαι μία μόνιμη φυγή και βιώνω μέσα στην φυγή μου. Σκέφτεται μέσα του, σαν να μιλάει ανοιχτά, πως τα πάντα γύρω μου και μέσα μου τα χρησιμοποιώ για να αισθάνομαι και να βιώνω, απόν, απέχον, να είμαι μακριά, να λείπω, να φεύγω. Ακόμα και στην ανάλυση αυτή που ενδέχεται να μου σπείρει μέσα μου επίγνωση και συνείδηση, και αυτή έχω τη δύναμη μέσα μου να την μετατρέψω, να την ανατρέψω και να βιώνω απλησίαστο, απρόσιτο και μακριά από τον εαυτό μου. Οι σκέψεις του ανθρώπου αυτού γίνονται εργαλεία μέσα στον εσωτερικό του τύραννο. Γίνονται εργαλεία τα οποία τα χρησιμοποιεί ώστε να εντολοποιεί το χώρο του και τα πάντα γύρω του σε απόσταση από τον πραγματικό εαυτό του. Βέβαια, αυτό δεν φαίνεται τόσο καθαρά έξω. Δεν φαίνεται ότι είναι εχθρός του παρόντος του, εχθρός της στιγμής του, γιατί είναι πολύ ήσυχος. Είναι ένας άνθρωπος που κάθεται εδώ, αλλά απουσιάζει από εδώ. Και ένας άνθρωπος που εδώ συμβαίνουν ανήσυχα πράγματα, δεν μπορεί να ανησυχήσει, αφού απουσιάζει. Ένας άνθρωπος που εδώ γίνονται σοβαρές συζητήσεις και ενδέχεται κάποιο φως να μας πλησιάσει, δεν μπορεί να φωτιστεί, ούτε κινδυνεύει να αποκαλυφθεί, γιατί ο άνθρωπος λείπει με κάπου αλλού. Βεβαίως θα γυρίσει εδώ, αλλά μετά, δεν ξέρουμε το χρόνο πότε, ποια στιγμή, αλλά με ασφάλεια θα γυρίσει από μια άλλη στιγμή σε αυτή τη στιγμή και θα τη βιώσει πολύ καλύτερα από εμάς που τη ζούμε τώρα και με προσπάθεια να βιώνουμε το καλό. Απίθανο. Όλα αυτά που εδώ μελετάμε και αναλύουμε τα λέω συνοπτικά και παίρνω λίγα πράγματα από το βιβλίο και τα περισσότερα σας τα μεταδίδω ελεύθερα, ώστε όταν διαβάσετε το έργο ή αν το έχετε διαβάσει, να ωφεληθείτε πολύ περισσότερο. Οι σκέψεις λοιπόν του ανθρώπου και όλα γίνονται εργαλεία στον εσωτερικό τύραννο, ο οποίος χρησιμοποιεί και εντολοποιεί τον άνθρωπο για τους χώρους του να βιώνει απόσταση από το πραγματικό εαυτό του, μακριά από τη συνειδητότητα του είναι του. Όλα όσα σκέφτεται, νιώθει, αισθάνεται, όλα τα εσωτερικά γεγονότα της ζωής του, αλλά και τα εξωτερικά του εαυτού του τα χρησιμοποιεί, ώστε ο εσωτερικός τύραννος μέσα από τις δυνάμεις του ανθρώπου να τρέφεται αυτός. Και η ενέργεια που τον ενδιαφέρει είναι μια ενέργεια ψυχρή, του λείπω, του απουσιάζω, του δεν συνυπάρχω. Χάνεται η συνύπαρξη. Μπορεί να την υπηρετεί, γιατί θα δούμε πιο κάτω ότι την υπηρετεί, εργάζεται πάρα πολύ για τους ανθρώπους, για τα όνειρα των ανθρώπων, αλλά μόνο με μία ενέργεια, με τη δουλειά του, με την προσφορά του, με όλα θα είναι κρυμμένος μέσα στην φυγή του απλησίαστο, μέσα στην απουσία και θα υπάρχει μακριά από την πραγματικότητα της ζωής. Ο άνθρωπος που φορά το σαμάρι του κοχλία βιώνει τον εσωτερικό τύραννο του «δεν είμαι εδώ και απουσιάζω», δεν ενοχλείται καθόλου από το περιβάλλον του. Όποιο κι αν συμβεί να είναι αυτό, δεν ενοχλείται εκεί όπου εργάζεται, δεν ενοχλείται από αντίοξες συνθήκες που συμβαίνει να αντιμετωπίζει, δεν ενοχλείται ούτε από την κακότητα των ανθρώπων γύρω του που τυχόν υφίσταται, ούτε ενοχλείται από τη βαρύτητα των εργασιών που πιθανόν να έχει μπροστά του, ούτε ενοχλείται από τον πολύ χρόνο που χρειάζεται να ολοκληρώσει τις εργασίες του, με ό,τι κι αν έχει καταπιαστεί, ακόμα κι αν πρέπει για αυτά να δαπανίσει ολόκληρη τη ζωή, το χρόνο της εδώ ζωής του. Το γεγονός όμως που συζητάμε ότι δεν ενοχλείται και μόλις προαναφέραμε με όλη αυτή την περιγραφή, δεν είναι κατάσταση υγείας όπως θα έπρεπε. Δεν ενοχλείται γιατί αυτός υπάρχει όλος μέσα σε ένα εσωτερικό τύραννο του «δεν είμαι εδώ, απουσιάζω εδώ, λείπω, βιώνω μακρινός, απλησίαστος, απόν». Όλη αυτή η φυγή είναι η πραγματικότητά του.
Γιατί αν και εφόσον δεν υπήρχε μέσα στον εσωτερικό τύραννο είμαι απόν και φεύγω, αυτό που είπαμε πιο πριν, το ότι δεν ενοχλείται, θα ήταν κατάσταση υγείας, μια δυναμική πνευματικής ωριμότητας που θα τον έφερνε στο παρόν και θα απολάμβανε αληθινά την κάθε στιγμή του παρόντος. Θα ήταν με τον άνθρωπό του, θα ήταν με τον εαυτό του, με το πρόβλημά του, θα είναι παρόν, θα είναι μέτοχος της στιγμής, καλής ή όχι, δύσκολης ή όχι, ευχάριστης ή όχι. Αυτό το παρόν, το πολυπόθητο, το να βιώνουμε μέσα στην στιγμή με την αληθινότητά μας ασκίαστη, σε κατάσταση φωτισμένης συνειδητότητας, θα ήταν κατάσταση πραγματικής υγείας και προσφοράς, είτε μεγάλης είτε μικρής. Αλλά αντί αυτόν, ο άνθρωπος αυτός, ενώ δεν ενοχλείται με όλα αυτά, δεν βιώνει αυτή την χαρά του παρόντος, αλλά τι βιώνει? Την χαρά του είμαι απόν, δεν ενοχλείται αφού είναι απόν. Είναι φευγάτος. Ο άνθρωπος που φορά το τρίτο σαμάρι με εσωτερικό τύραννο είμαι απόν εγώ και φεύγω, είμαι απόν και φεύγω, λείπω και φεύγω, απουσιάζω και, σας το λέω, είναι και είμαι απόν και φεύγω, δεν αρκεί το είμαι απόν, είναι και φεύγω. Δεν ενοχλείται από κάποιον ο οποίος τυχόν ζει κοντά του, αλλά λείπει, αφού αυτό είναι το κέντρο του. Μπορεί να ζει με κάποιον για πολλά χρόνια, για αιώνες, και δεν ενοχλείται με αυτόν. Πώς να ενοχληθείς αφού πρώτα απ' όλα λείπεις? Και αν λείπει και ο άλλος, τότε είναι μεγάλο το όφελος. Έχει μια τρομακτική ικανότητα, ενώ είναι μπροστά σου, ενώ είναι δίπλα σου, ενώ είναι παρόν, σου δίνει τη βεβαιότητα ότι είσαι απόν. Φορτίζει με ενέργεια απουσίας τους ανθρώπους που τον πλησιάζουν και το περιβάλλον. Υπάρχει κοντά στους ανθρώπους σαν ανύπαρκτος και σε γεμίζει μια αυτοπεποίθηση και μια αίσθηση, κάνω ό,τι θέλεις, δεν τρέχει τίποτα που είμαι εδώ, γιατί κι αν είμαι κι αν δεν είμαι, δεν συντρέχει κάποιος κίνδυνος για εσένα. Πώς να νιώσεις για κάτι κίνδυνο η χαρά που λείπει? Γνωρίζει να είναι και είναι κρυμμένος μέσα βαθιά στη σπηλιά του, μακριά από την αλήθεια και την πραγματικότητα της ζωής. Προτιμά όμως να μένει εκεί μέσα στη σπηλιά παρά να βγει έξω στο πλήθος, γιατί εκεί μέσα νιώθει ασφάλεια, αισθάνεται άνετα, γνωρίζοντας πως η ασφάλεια αυτή του παρέχει άνεση και έχει το πλάτος που αυτός θεωρεί καλό για την ύπαρξή του. Βεβαίως είναι μια αρρωστημένη ψευδαίσθηση, γιατί στην πραγματικότητα προτιμά την φυγή από το να είναι παρόν και μέτοχος στην χαρά και στον πόνο της ζωής. Οι δουλειές που τώρα του ταιριάζουν, του ανθρώπου αυτού, του ταιριάζουν όλες οι δουλειές, γιατί σε όλα είναι πάρα πολύ εργατικός και μπορεί να φέρει σε πέρα στα πάντα. Αν είναι εργάτης, είναι καλός εργάτης. Αν είναι γεωργός, είναι καλός γεωργός. Αν είναι δάσκαλος, είναι καλός δάσκαλος. Αν είναι παπάς, είναι ένας καλός παπάς. Αν είναι πολιτικός, ερευνητής, εφευρέτης, έμπορος, εφοπλιστής, ταμείας, σχεδιαστής, αρχιτέκτονας, στρατιωτικός, γιατρός, σε όλα είναι πολύ καλός. Αποδοτικός, σχολαστικός, οργανωτικός και επιμελής. Τα καταφέρνει καλά σε ό,τι αναλαμβάνει σε πεδίο δράσης, το οποίο το έχει οροθετήσει απαραίτητα άλλος ή άλλοι. Είναι εργατικός γιατί όλα αυτά τα χρησιμοποιεί να λείπει, να απουσιάζει, να είναι κάπου αλλού. Μέσα του και έξω του βυθίζεται, αυτοσυγκεντρώνεται, υπάρχει στη δουλειά του, απολαμβάνει όσα πραγματοποιεί και βιώνει μέσα στον χώρο που δαπανά το χρόνο της εργασίας του και ζει το χαμένο εγώ, το απέχω, και όλες οι αισθήσεις είναι υποταγμένες στην αίσθηση απουσιάζω. Προηγουμένως, όταν αναλύσαμε τις σκέψεις του και είπαμε βάλε εσύ το όραμα, βάλε εσύ κανόνες, βάλε εσύ όσα χρειάζεται να πραγματοποιήσω, μας ζήτησε να αναθέσουμε τα μακρινά και τα κοντινά οράματα, γιατί αυτά τον βολεύουν. Απασχολούμενος για τη λύση αυτών, έχει ατράνταχτες δυσκολίες, χρησιμοποιεί όλα τα της ζωής να είναι χωμένος, χαμένος, απασχολημένος, απομακρυμένος, εργαζόμενος
παντού και όπου χρειάζεται, αλλά μέσα στο απόν του, μη με ενοχλείτε, εργάζομαι για εσάς. Είμαι απόμακρος για εσάς, να πραγματώσω τα όνειρα τα εσάς. Όλοι οι άνθρωποι εμείς έχουμε μέσα μας κομμάτια και από τα 4 σαμάρια. Κάποιοι όμως από εμάς τους ανθρώπους, όσοι δεν έχουν φτάσει σε ένα εσωτερικό φως, όσοι δεν έχουν επιλέξει αληθινά τον εαυτό τους, όσοι δεν έχουν μελετήσει τη ζωή τους, τα αλήθεια, όσοι δεν υπηρετούν έστω και ελαφρώς το ιερό όν της ανθρώπινης αυτής ψυχής τους, θέλουν δεν θέλουν, βιώνουν μέσα σε αυτά τα 4 σαμάρια και στους τυράννους αυτών. Αυτά μέσα στο βιβλίο τα περιγράφω με ακρίβεια και λεπτομέρεια και η περιγραφή αυτή αναφέρεται στην φυσική κατάσταση του ανθρώπου, ώστε, δεν μιλάμε για ώστε η μελέτη να τους οδηγήσει στην λύτρωση από αυτά, στο να αναγνωρίσουν αυτά, στο να εργαστούν πράγματα ζωής με αυτά και όχι μια περιγραφή που θα τους δείχνει τον τραγικό απλά εαυτό τους ή τέλος πάντων τα έσχατα που μπορούν να φύγουν. Η εσωτερική φωνή του ανθρώπου αυτού είναι φωνή ασθενής, άρρωστη, επικίνδυνη. Οι εσωτερικές φωνές μέσα του που ακούει είναι εσωτερικές φωνές φυγής, κενού. Ό,τι κι αν έχω δεν επαρκεί, δεν είναι απεσιόδοξος, είναι κενός, γεμάτος κενότητες. Κάνει πράγματα τα οποία όμως δεν τον φτάνουν σε αυτό που στα αλήθεια θα του δώσει επικοινωνία ουσιαστική με την Ιερή Τράπεζα της ψυχής του, με τον Ιερό Σύντροφο που αγαπάει, με το ότι μπορεί να υπάρχει ελεύθερος από το τρελό τύραννο της φυγής, της απουσίας, του απρόσωπου, του δυσπρόσιτου, του είμαι εδώ και δεν είμαι. Ο άνθρωπος αυτός εργαζόμενος πολλές φορές μέσα στα έργα της ζωής του μας έχει αποδείξει μέσα στην παγκόσμια ιστορία πως αμέτρητα σχέδια ζωής που μας τα πραγματοποίησε αυτός εργαζόμενος ήσανται για εμάς φούσκες κακίας, σχέδια απανθρωπιά, σχέδια θανάτου, σχέδια ανόητα. Δηλαδή εργάζεται να πραγματοποιήσει τα όνειρα και όλα όσα του καταθέτουμε για να μας αποδείξει ότι κι αν τα πετύχατε, κι αν φτάσατε και φτιάξαμε γέφυρες και φτιάξαμε ουρανοξύστες και φτιάξαμε μεγάλα επιτεύγματα και πού είναι η ευτυχία σας, πού είναι στα αλήθεια η ανθρωπιά, πού είναι το ιερόνο, πού είναι ο άνθρωπος για τον άνθρωπο, μας εκδικείται. Αυτός που απουσιάζει, που λείπει, λέει εργάστηκα σκληρά για τα όνειρά σας, σας υπηρέτησα σε όλα τα μέτρα και τα σταθμά που μου θέσατε, που μου βάλατε, ανέλαβα, πλήρωσα με όλο μου το είναι, το χρόνο μου, τους χρόνους μου και σας απέδειξα ότι όλα αυτά που κάνατε ήταν απλά ανόητα σχέδια. Μυστικά μέσα του γνωρίζει πως πολλά από τα σχέδιά μας είναι ανόητα και μας εκδικείται όχι λέγοντάς μας ότι δεν είναι, τα πραγματοποιεί και μας κοιτάζει να δει τι κάναμε τώρα. Αντί να φέρει αντίθετη γνώμη ή αντί να πει μια άλλη άποψη, αντί να εργαστεί τα εσωτερικά που θα τον φέρουν στο παρόν του και σε επικοινωνία με τον εαυτό του και τον γύρω από τον εαυτό του, επιλέγει να εργαστεί να πραγματοποιηθούν τα όνειρά μας, ώστε να διαπιστώσουμε την ανόητη επιλογή των σχεδίων μας εμείς που του τα καταθέσαμε. Κατά αυτόν τον τρόπο μυστικά μέσα του μας εκδικείται. Κάπου βαθιά μέσα του χαίρεται με το πάθημά μας. Αυτό μέσα του το χαίρεται είναι το άσημο κομμάτι του. Το ιερό όμως κομμάτι της ψυχής του μέσα του μοιάζει σαν να μας ελέγχει και να λέει λοιπόν, τώρα εσείς που είδατε τα σχέδιά σας πραγματοποιημένα και εργάστηκα εγώ και όλοι οι όμοιοι με εμένα να σας τα πραγματοποιήσουμε
και δεν σας έδωσαν ευτυχία, άραγε θα συμμορφωθείτε. Αυτό το λέει ένα ιερό μέρος της ύπαρξής του, που και αυτό το αγνοεί και αυτό είναι μακριά από αυτόν. Και από αυτό το ιερό κομμάτι του είναι μακρινός, απρόσιτος, δυσπρόσιτος, λείπει και φεύγει. Άλλο ένα βίντεο για αυτόν.